Απόσπασμα από το 15χρονο ηλεκτρονικό μου ημερολόγιο. Καταχώρηση 9 της 1ης Δωδεκάτου του 1999. Τα μόνα πραγματικά σύνορα μεταξύ των λαών είναι τα ταξικά, έγραψε κάποιος σε ένα τοίχο της γειτονιάς μου. Τα μόνα μέχρι τώρα ακατανίκητα σύνορα προκαλούν τα όποια άλλα υπάρχουν, και είναι πολλά αυτά, είναι τα σύνορα του εγώ. Ξανασκέφτηκα. 6 δις σύνορα έχει αυτή τη στιγμή ο μικρός μας πλανήτης, και όσο αυτά θα στέκουν ως απόρθητα κάστρα ανάμεσά μας, όλες οι ουμανιστικές προτάσεις, θρησκευτικές, φιλοσοφικές, πολιτικές, θα παραμένουν ευχάριστα όνειρα μιας εφιαλτικής πραγματικότητας. Οι ταξικές κοινωνίες είναι μεν αιτιατό του καπιταλισμού, αλλά και αυτός με τη σειρά του είναι αιτιατό της δομής του ανθρώπινου εγώ, το οποίο εγώ είναι αιτιατό της υπερδομής των γονιδίων μας, που πιθανότητα περιέχουν και τη δυνατότητα μετατροπής τους, άρα και την ελπίδα, τα οποία είναι αιτιατά της υπερδομής του πρώτου σχεδόν μηδενικής έκτασης σωματιδίου που προκάλεσε τη μεγάλη έκπληξη, το οποίο είναι αιτιατό της απόλυτης αιτίας που ήταν η αυτοαιτία του Θεού ή η αυτοαιτία της ύλης. Ήγουν η εντελέχειά μας, το πεπρωμένο μας δεν βρίσκεται ούτε καν στα γονίδια μας. Βρίσκεται μέσα στο πρώτο ελάχιστο σωματίδιο, το οποίο περιείχε το χρόνο και την έκταση του σύμπαντος.